Γεια σας, είμαι ο Παύλος Βασιλιάδης, συνειδητής της Uperia. Είναι τιμή μας λοιπόν να παρέχουμε τη τεχνολογία μας στο πρώτο Olympus Adrenaline and Nature Festival. Σε αυτό το demo, σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω το πώς θα κάνετε εγγραφή και θα αξιοποιήσετε την εφαρμογή μας πριν το event, κατά τη διάρκεια του festival, αλλά και το τι μπορούμε να κάνουμε μετά την ολοκλήρωση του festival. Πρωτού ξεκινήσω, θα ήθελα να σας πω ότι και εγώ αλλά και οι συνεργάτες και όλη η ομάδα της Uperia είμαστε στο πλευρό σας. Σε οποιοδήποτε από αυτά τα βήματα που θα σας δείξω σε λίγο δυσκολευτείτε ή αν έχετε κάποια απορία μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Λοιπόν, ξεκινάμε από την ιστοσελίδα μας. Θα πάτε στο uperia.com και εδώ είναι που θα πατήσετε το Try for Free. Πατώντας λοιπόν στο Try for Free, το πρώτο πράγμα που θα σας ζητήσει είναι να βάλετε το email και ένα κωδικό. Όταν είστε έτοιμοι, πατήστε εγγραφή. Ωραία. Τώρα θα πρέπει να σας έχει έρθει ένα email για να επιβεβαιώσουμε ότι είστε εσείς αυτοί που γράφεστε. Μου ήρθε το email, το πατάω και πατάω Confirm. Ωραία. Τώρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την εγγραφή μας. Ξαναβάζω το email και μπαίνω στην εφαρμογή. Θα μας ζητήσει το όνομα, το επώνυμό μας και το τηλέφωνο μας. Καλύτερα θα είναι να γράψετε τους χαρακτήρες στα αγγλικά. Θα μας ζητήσει το όνομα της επιχείρησης. Να δώσω μια πολύ μικρή περιγραφή της επιχείρησης. Σίγουρα είναι πληροφορίες που έχετε ήδη στην ιστοσελίδα σας. Προχωράμε. Βάζουμε λοιπόν τη διεύθυνση της επιχείρησής μας. Όταν είμαστε έτοιμοι συνεχίζουμε. Και εδώ λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει το πρώτο σκέλος της εγγραφής. Δεν χρειάζεται να επιλέξετε τίποτα αυτά αν δεν επιθυμείτε και ολοκληρώνετε την εγγραφή σας. Τώρα λοιπόν είμαστε πλέον μέσα στο περιβάλλον της Uperia. Θα σας ζητήσει να παρέχετε κάποιες πληροφορίες για την επιχείρησή σας. Έχω λοιπόν προσθέσει τα στοιχεία μου, κάνω check και submit. Αφού δώσουμε λοιπόν τα στοιχεία μας, θα μας μεταφέρει στο περιβάλλον της Stripe. Το email μας είναι λοιπόν ήδη έτοιμο εδώ πέρα, πατάμε συνέχεια, πρέπει να δώσουμε έναν αριθμό. Θα μας έρθει μήνυμα στο κινητό μας, το οποίο το βάζουμε στην οθόνη. Ως χώρα έχουμε την Ελλάδα, ατομική επιχείρηση, το όνομα και πληροφορίες αυτού που έχει την επιχείρηση, εδώ τοποθετείτε την ιστοσελίδα σας και έπειτα τον λογαριασμό σας. Κάνετε λοιπόν έναν έλεγχο και όταν είστε έτοιμοι προχωράτε. Υπέροχα, μόλις ολοκληρώσαμε την εγγραφή μας στη Uperia. Κάναμε την εγγραφή της εταιρείας μας αλλά και την εγγραφή στη Stripe, όπου δείξαμε ότι είμαστε μια νόμιμη επιχείρηση και το έχουμε ολοκληρώσει. Το επόμενό μας βήμα λοιπόν είναι να δημιουργήσουμε την δραστηριότητά μας. Μπορεί να πατήσετε εδώ στη καρτέλα με το αλεξίπτωτο Δημιουργία ή μπορεί να πάτε απευθείας εδώ πέρα αριστερά που λέει Δραστηριότητες. Και πάμε να προχωρήσουμε στην δημιουργία μιας καινούριας δραστηριότητας. Η όλη διαδικασία είναι 12 βήματα. Στο πρώτο λοιπόν βήμα είναι κατηγοριοποίηση. Αυτό μας βοηθάει να κατηγοριοποιήσουμε τα προϊόντα αλλά και να προτείνουμε στους τουρίστες προϊόντα σύμφωνα με τις προτιμήσεις και τις προηγούμενες αγορές που έχουν κάνει. Στην περίπτωσή μου θα είναι Sport, Adrenaline και Trekking. Στο επόμενο βήμα δίνουμε ένα όνομα στη δραστηριότητά μας. Επιλέγουμε το χρώμα που θέλουμε να έχει στο ημερολόγιο που θα σας δείξω μετά και δίνουμε μια πολύ καλή περιγραφή του προϊόντος. Εδώ πέρα μέσα εννοείται μπορεί να γράψετε και ελληνικά αλλά και αγγλικά. Μετά θα μας ρωτήσει για την διάρκεια της δραστηριότητας και θα βάλω 2 ώρες. Προχωράμε λοιπόν στο επόμενο βήμα. Δώστε έγκριση, θα το εκτελέσουμε στο λιτόχωρο. Επιλέγω λοιπόν το που θα εκτελέσω την δραστηριότητα, κατεβαίνω κάτω στο χάρτη και μπορώ να σύρω λοιπόν αυτή την πινέζα οπουδήποτε θέλω εγώ. Αφού το τοποθετήσετε όπου προτιμάτε, εδώ κάτω στις οδηγίες μπορεί να δώσετε επιπλέον πληροφορίες για να βοηθήσετε σε αυτόν που κάνει την κράτηση να σας βρει πιο εύκολα. Το επόμενο ερώτημα είναι το τι παρέχουμε εμείς στη δραστηριότητά μας. Θα βάλω ότι παρέχουμε νερό και μεσημεριανό. Στο επόμενο βήμα λοιπόν μας ρωτάει αν θα χρειαστεί να φέρει κάτι ο ταξιδιώτης. Επιλέγουμε ναι ή οτιδήποτε άλλο πιστεύετε ότι θα πρέπει να φέρουν μαζί τους έτσι ώστε να εκτελεστεί σωστά η δραστηριότητα. Πάμε στο επόμενο βήμα. Θα βάλουμε 12 χρονών η ελάχιστη ηλικία που μπορεί να έρθουν και εδώ πέρα κάτω θα μας ρωτήσει αν είναι προσβάσιμο και αν μπορούν να έρθουν και παιδιά σε αυτή την δραστηριότητα. Αν επιλέξετε ένα από αυτά τα δύο, θα πρέπει να δώσετε και περιγραφή. Αν δεν είναι child friendly και accessible, καλύτερα να μην τα επιλέξετε και μπορεί να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα.
Τώρα, στο επόμενο βήμα θα μας ρωτήσει για φωτογραφίες και βίντεο. Προτείνω, αν έχετε κάποιο μικρό βιντεάκι, να το βάλετε οπωσδήποτε, γιατί αυτό που βλέπουμε ότι πάντα το πατάνε και τον βλέπουν οι καταναλωτές. Θα προσθέσω μία φωτογραφία και ένα βίντεο. Και προχωράμε στο επόμενο βήμα. Εδώ θα μας ρωτήσει ποιος είναι ο ελάχιστος αριθμός των ατόμων που θα μπορέσει να έρθει στη δραστηριότητά μας. Προτείνω για το συγκεκριμένο festival στο minimum να αφήσουμε 1 και στο maximum βάλτε το μέγιστο αριθμό των ατόμων που μπορεί να πάρει την δραστηριότητα. Τώρα, αναφορικά με τη τιμή, αφού κάνετε την εγγραφή σας, εμείς θα μηδενίσουμε αυτό και για τις 2 μέρες θα το κάνουμε δωρεάν. Οπότε ξανατονίζω, αυτό το συγκεκριμένο το participant pricing, την περιοχή την αφήνετε ως έχει και το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να στείλετε email σε αυτό που θα σας επικοινωνήσουμε και να μας πείτε ότι κάνετε την εγγραφή σας και ότι είστε μέλος του Olympus Adrenaline and Nature Festival. Και τα υπόλοιπα θα τα αναλάβουμε εμείς. Το βήμα 9 δεν χρειάζεται να το συμπληρώσετε, ούτε το βήμα 10. Τώρα, στο βήμα 11 σας ρωτάει για το cut-off time. Δηλαδή, πόση ώρα πριν μπορεί κάποιος να κάνει κράτηση. Εγώ θα βάλω ότι και 1 ώρα πριν την εκκίνηση της δραστηριότητας κάποιος μπορεί να κάνει κράτηση. Τα υπόλοιπα μην τα επιλέξετε, επόμενο και τέλος. Λοιπόν, έχουμε δημιουργήσει τώρα το πρώτο μας ψηφιακό προϊόν. Αφού λοιπόν προσθέσαμε το πρώτο μας προϊόν και θέλετε να προσθέσετε επιπλέον τουριστικές δραστηριότητες, μπορείτε να το κάνετε ακολουθώντας ακριβώς τα ίδια βήματα. Τώρα, για να ολοκληρώσουμε λοιπόν την παρουσίασή μας, θα πρέπει να βάλουμε ποιες ώρες και ποιες μέρες θα εκτελέσετε την δραστηριότητά σας. Όπως θα δείτε, το τουριστικό μας προϊόν είναι έτοιμο και εδώ πάνω λέει Add Availability. Οπότε πείτε μας ποιες ώρες και μέρες είστε διαθέσιμοι. Λοιπόν, το πατάμε, πάμε στο ημερολόγιό μας και ας πούμε για παράδειγμα ότι θέλουμε ότι θα εκτελέσουμε την δραστηριότητά μας από τις 9 το πρωί μέχρι τις 11 στις 26 Μαΐου. Είμαι λοιπόν στις 26 Μαΐου, επιλέγω Schedule, θα με ρωτήσει για ποια δραστηριότητα το επιθυμείτε. Αν έχετε μία, εννοείται επιλέγετε τη μία. Αν έχετε πολλές, εδώ κάτω θα σας εμφανιστούν και οι υπόλοιπες δραστηριότητες, την επιλέγετε. Επιλέγετε την ημερομηνία, 26 όπως είπαμε, και ότι το κάνουμε 9 η ώρα το πρωί. Επειδή έχουμε ορίσει ότι η δραστηριότητα διαρκεί 2 ώρες, το θυμάται και μας το λέει εδώ πέρα. Επίσης μας θυμίζει ότι ο μέγιστος αριθμός των ατόμων είναι 20 άτομα. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε λοιπόν είναι schedule. Το πατάμε και προσέξτε στο ημερολόγιό μας, έχουμε λοιπόν ένα καινούριο εισιτήριο το οποίο είναι από τις 9 μέχρι τις 11. Ολοκληρώνουμε λοιπόν την παρουσίασή μας πηγαίνοντας πίσω στο Experiences. Εδώ πέρα πάνω θα λέει Available, οπότε το προϊόν μας είναι έτοιμο. Θέλω να σας δείξω λοιπόν προς το τέλος πώς μπορούμε να μοιραστούμε αυτό το προϊόν και από τα κοινωνικά μας δίκτυα, αλλά και πώς να εκδώσουμε το QR code. Πατώντας λοιπόν το Share εδώ πέρα θα εμφανιστεί το εξής παράθυρο. Εδώ θα βρείτε το μοναδικό σύνδεσμο για το τουριστικό σας προϊόν και βέβαια το QR code. Αν πατήσω αυτό το κουμπί θα μου ανοίξει και θα μου δείξει το πώς θα φανεί το προϊόν σε κάποιον που το σκανάρει. Και οπότε ο χρήστης θα μπορεί πλέον να κάνει κράτηση. Επιλέγει τα πόσα άτομα είναι, τονίζω η τιμή δεν θα φαίνεται, δεν είναι κάτι που απασχολεί το χρήστη, αυτό θα αφαιρεθεί. Πηγαίνει στις 26 του μήνα, 9 η ώρα και κάνει την κράτηση. Ο χρήστης θα μας δώσει όνομα, email και τηλέφωνο. Είναι στοιχεία τα οποία μπορούμε να αξιοποιήσουμε αργότερα, μετά το festival, να επικοινωνήσουμε μαζί τους, να τους ευχαριστήσουμε, αλλά και εννοείται να κρατήσουμε επαφή με όλους αυτούς που ήρθαν στο festival και πιθανόν να αυξήσουμε μελλοντικά και τις πωλήσεις μας πάνω σε αυτό. Επιστρέφοντας λοιπόν στο περιβάλλον της Youperia, θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε όλες τις κρατήσεις. Έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε εμείς ακύρωση αν χρειαστεί, αλλά βέβαια και όλοι όσοι έχουν κλείσει, έχοντας το ηλεκτρονικό τους εισιτήριο, θα μπορούν και αυτοί να κάνουν ακύρωση σε περίπτωση που συμβεί κάτι. Είμαστε στο πλευρό σας για οτιδήποτε χρειαστεί, μπορεί να επικοινωνήσετε μαζί μας από το Viber Group αλλά και στο admin@youperia.com. Ευχαριστώ πολύ και καλή μας επιτυχία.